Γεια σας. Σήμερα θα ανοίξουμε το J7. Πάμε να το ανοίξουμε. Πάμε. Πατάκια. J7. Αυτό ήταν το J7. Το J7 θα το αφήσουμε έξω και θα ανοίξουμε το άλλο από το public. Αυτά είναι δικά μου spinner, έχω 6 spinner, 2 είναι εδώ πίσω. Αυτά. Τι είναι αυτό. Και είναι άλλο ένα τέτοιο άσπρο. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, έχω κι άλλο ένα άσπρο, 6. Πάμε να ανοίξουμε από τα public. Δεν λέει public από έτσι, αλλά απλώς έτσι. Πάμε να το ανοίξουμε. Πώς ανοίγει αυτό. Αφού δεν... Πώς ανοίγει. Οπ, άνοιξε λίγο. Να πά. Η κασέτα. Θέλω να δω τι έχει μέσα. Κάτι πράσινο. Αλλά περιμένετε να ανοίξω τις κασέτες. Κατάλαβα πως ανοίγουνε. Αυτή είναι η άλλη κασέτα. Αυτές οι δύο. Πάμε να δούμε τώρα τι έχει το κουτί. Έχει και κασέτα από πίσω. Έτσι μπαίνει. Game Ball Call. Off on. Αυτό είναι έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται στη κάμερα. Εγώ... Περιμένετε. Ξέρω τι κάνω εγώ, δεν ξέρω. Που πρέπει να πάω από εδώ.
Εδώ. Έσβησε. Δεν πειράζει. Και παιδιά, ευχαριστώ στα public για αυτά. What? Αυτά και αυτά. Η χορηγία public. Πλάκα έκανα, δεν ήταν τίποτα από τα public. Αλλά όταν πάρω το FIFA, που θα το πάρω και το FIFA και το Call of Duty, γράψτε μου κάτω στα comments ποιο θέλετε να παίξω, το FIFA 17 ή το Call of Duty. Άμα θέλετε να παίξω το FIFA 17, επειδή το demo το έχουν σβήσει, το J7. Βασικά αυτό για το J7. Για δω. Να σας δείξω το J7. Να σας δείξω το J7. Ευχαριστώ για αυτά. Αυτά μου άρεσαν. Αυτό το είχα. Και αυτό γράφει J7. Γι' αυτό το κράτωσα έτσι. Δηλαδή ήταν έτσι το κουτί. Και έλεγα από τα public, για να μην φαινόταν το J7. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.